Από εδώ μπαίνουμε. Πάμε. Ας το μην ανοίγω τα φώτα. Έτσι με κλειστά φώτα να πηγαίνω. Να τα αυτά τα ζάκια. Ομιτζή. Να ανοίξω φώτα, Όπα. Μαλακία. Ομιτζιμαγκές. Από εκεί δεν πάει αμάξι. Και με κοιτάει ένας γύφτος τώρα. Πάω να φύγω. Πάω να φύγω. Πάω να φύγω. Όχι από εδώ. Ομιτζι. Μπάτσι. Τι γίνεται ρε. Πάμε πίσω από τον μπατσικό. Πάμε πίσω από τον μπατσικό. Να είμαστε safe. Πάμε πίσω από τον μπατσικό να είμαστε safe. Πάμε πίσω από τον μπατσικό. Είναι safe, θα σε βλάκα, μαλάκα χέστη. Μην μιλάτε ρε. Με συνοδεία βλάκες, με συνοδεία. Κλεμμένο είναι το μπατσικό λέει ο άλλος και με πάνε στο creep τους. Πάω να τον μιλήσω κύριε αστυνομική, να τον πω εγώ έχω χεστεί πάνω μου, μπορείτε να με βγάλετε απ' έξω. Με συνοδεία μάγκες μέσα στο δεδροπόταμο. Άντε γεια. Αυτοί θα νομίζουν ότι θέλω να τους πυροβολήσω ρε. Μαλάκες δείτε εδώ πως είναι Μη χαίρεσαι ρε αμαία. 5 ευρώ donate άμα τους τρακάρεις λέει ο άλλος. Τι λες ρε βλάκα. Μαλάκα. Πού πας. Τι που πάω ρε βλάκες, έχω μπει full μέσα στο διδροπόταμο. Ακολουθάω τους αστυνομικούς ρε μαλάκες, έχω χεστεί πάνω μου. Δεν θέλω να βγω μόνος μου. Είστε χαζοί ρε. Όπου πάνε αυτοί θα πάω ρε. Φύγε από εκεί ρε. Και πού να πάω ρε μαλάκες, αυτοί πάνε αργά ρε. Αυτοί παίζουν να νομίζουν ότι είμαι τσιγκάνος ρε. Κόρνα ρε. Λες ρε μαλάκα να νομίζουν ότι είμαι τίποτα περίεργος ρε μαλάκα που τους ακολουθάω. Λέτε να νομίζουν ρε μαλάκες ότι είμαι τίποτα περίεργος και τους ακολουθάω. Ρε μαλάκα Νίκ, πηγαίνουν αργά, πηγαίνουν πολύ αργά ρε. Κάτσε να πάω από δίπλα τους να κατεβάσω παράθυρο και αστυνομία έχω χεστεί πάνω μου, είμαι μέσα στο... Γαμώτο. Πηγαίνουν πολύ αργά αυτοί ρε μαλάκα, με έχουν πάει μες στα γκέτο, με έχουν πάει ρε μαλάκα. Έμπλεξα.
Τι έμπλεξα ρε, μη με λες τέτοια ρε. Μη με λες τέτοια ρε. Κάκ δεν τον μπρο, βοήθαμε. Έχω χαθεί, πες του. Κύριε αστυνομικέ, έχω χαθεί τελείως, μπορείτε να με βοηθήσετε? Κάνε λίγο μπροστά. Δεν ξέρω πού να πάω. Να βγω απλά από εδώ μέσα θέλω. Από πού έρχεσαι? Από κέντρο. Πού θες να πας? Η αλήθεια είναι πως μπήκα λίγο από εδώ μέσα, ήθελα να δω πως ήταν, κάναμε live και χέστηκα πάνω μου και δεν μπορούσα να βγω. Και σας είδα και σας ακολούθησα για να βγω απ' έξω και δεν ξέρω πως να βγω. Πού θέλεις να πας? Απλά να βγω από το δροπόταμο θέλω. Πού θέλεις να πας? Προς το κέντρο. Πού μένεις ρε αγόρι, πού θες να Ευκαρπία μένω. Έλα. Μαλάκα, νευρίασαν. Τι γελάτε ρε μπάσταρδα. Τι γελάτε ρε βλάκες. Μαλάκα, αυτοί παίζει να με πυροβολήσουνε ρε μαλάκα. Fake είναι. Τι λες ρε? Λες να είναι fake αστυνομικοί? Θα σε φάνε. Εντάξει, από εδώ είμαστε καλά. Έχω βάλει mute. Όχο, άμα ακούγατε τώρα συζήτηση θα γελούσατε μέχρι μεθαύριο. Δεν σας κάνω πλάκα. Θα γελούσατε μέχρι μεθαύριο αν ακούγατε chat. Ακούστηκα σαν τερματισμένα τελειωμένος. Τράπηκα ρε. Μου λέει κάνεις live ακόμα? Τον λέω ναι, σε έχω mute τώρα, μην αγχώνεσαι. Του λέω πες ό,τι θες.
Μου λέει τι έκανες εσύ εκεί πέρα μέσα. Μας τράβαγες λέει εμάς live λέει τώρα που πηγαίναμε εκεί πέρα όλα. Λέω ναι. Λέει GPS λέει δεν έχεις ρε φίλε. Τον λέω πω μαλάκα μέσα στην αστυνομία είναι εδώ. Τον λέω θες να με πιστέψεις όχι. Μου λέει και πως κάνεις live. YouTube του λέω δεν έχω το Google Maps. Με κοιτάει έτσι. Μου λέει τι να σου πω ρε φίλε λέει. Ακούγομαι τώρα. Λέω ή όχι mute. Τέλος πάντων λέει. Πήγαινε. Δεν θυμάμαι είπαμε κι άλλα τώρα με είπε κι άλλες μαλακίες έτσι με είπε. Εντάξει μαλάκες είμαι απαράδεκτος. Είμαι απαράδεκτος. Εσείς τέτε που με βάλατε μαλάκα να μπω μέσα στο Δεδροπόταμο. Μαλάκα γαμμένη. Τι να έκανα ρε, χρειαζόμουν τους αστυνομικούς να βγω. Και αυτοί με βάλανε από χειρότερους δρόμους ρε μαλάκα. Με γάμισαν. Τη γλίτωσες. Ρε Ράκη που πας. Αδερφέ μου. Κάτσε να φύγουμε τώρα από τους αστυνομικούς πρώτα απ' όλα. Γιατί τους βλέπω είναι πίσω μου. Οκ. Και θα τα βρούμε τώρα όλα. Με τον έτη ξαναπήγε. Τι λες ρε βλάκα, αυτοί παίζει να ξαναπάνε εκεί πέρα μέσα ρε μαλάκα. Δεν ξαναπάω μέσα στο Δεδροπόταμο ρε αδερφέ. Μη με σπάς τα νεύρα ρε μαλάκα. Μου πρίξτε τα αρχίδια. Φτάσαμε 700 άτομα και ακόμα 350 like. Άντε γαμηθείτε, αντί να είναι τα like μαλάκα με 700 άτομα εκεί πέρα να πούμε 500 like τουλάχιστον το λιγότερο. Με έχετε γαμίσει μαλάκα. Με βάλετε μέσα στον Δεδροπόταμο. Έχασα 3 χρόνια από τη ζωή μου ρε μαλακισμένα. Πάμε Φοίνικα. Καλά εντάξει. Τι θες ρε μαλάκα, πάω σε όλες τις γκέτο περιοχές μα της Θεσσαλονίκης και τι να είμαι ρε μόνος μου. Αυτό θες ρε βλάκα. Τι λέτε ρε βλάκα.